Γεια σας, είμαι ο Pure Nature και όπως βλέπετε είμαστε στον Alpha Server για το νέο expansion του World of Warcraft Battle for Azeroth. Το δεύτερο dungeon το οποίο θα δούμε είναι το Atal Dazar. Όταν πρωτομπαίνεις στο Atal Dazar, σχεδόν το βλέπεις ολόκληρο. Γενικότερα, το Atal Dazar έχει στοιχεία από trolls και την κουλτούρα τους. Αυτό που θυμίζει είναι λίγο από Zul Guru, λίγο από Zulaman, δηλαδή το χρυσό, τα μοτίβα που υπάρχουν στους στίχους και όλα τα σχετικά. Τώρα, όταν μιλάμε για dungeons από trolls, εννοούμε curses, poisons και μερικές φορές σε μετατρέπουν και σε βάτραχο. Αλλά πάντα όταν λες για τέτοιου είδους dungeons, εννοείς ότι θα δεις μέσα δεινόσαυρους, που υπάρχουν αρκετοί, και όταν λέω αρκετοί το εννοώ. Τώρα το dungeon έχει αρκετά δεινοσαυράκια, τα οποία χοροπηδάνε αν δεν είστε ο ένας κοντά στον άλλον, κάτι μικρούς πτεροδάκτυλους που το μόνο που κάνουν είναι ένα fear το οποίο μπορείς να το κάνεις και interrupt, αλλά σε γενικές γραμμές έχει αρκετούς εχθρούς, αλλά μπορείς να πας ξεχωριστά στο κάθε bossάκι σχετικά εύκολα. Τώρα το Atal Dazar είναι ένα dungeon όπως και το Freehold με την σκέψη του Mythic Plus. Με αυτό εννοώ ότι έχει εύκολο layout, δηλαδή μπορείς να το διαλέξεις ποιο bossάκι θα σκοτώσεις πρώτο και ποιο τελευταίο, εκτός του τελευταίου boss. Επιπλέον τα τερατάκια και τα trolls που αντιμετωπίζεις στην αρχή του dungeon σε προειδεάζουν για τυχόν skills που έχουν μερικά boss ή ακόμα και mechanics. Τώρα εμένα το dungeon μου φαίνεται ότι θέλει λίγο δουλίτσα ακόμα. Μου φάνηκε ιδιαίτερα πιο εύκολο από το Freehold, αν και στο Freehold δεν ήταν καρά, αλλά έπαιξα DPS. Το Atal Dazar σε ποσότητα trash mobs με το Freehold δεν έχουν καμία σχέση. Στο πρώτο παίρνεις άνετα ένα pack το ένα μετά το άλλο, χωρίς να τραβήξεις περισσότερα, ενώ στο άλλο έχεις άπειρα mobs κοντά το ένα στο άλλο. Οπότε έπαιρνες παραπάνω από όσα πρέπει. Τώρα το Freehold μου φάνηκε κάπως πιο ευχάριστο από ότι το Atal Dazar σε θέμα layout γενικότερα και δυσκολίας και οπτικών. Τέλος πάντων, αρκετά με εμένα και το τι μου άρεσε. Αυτό θα το δείτε στο βιντεάκι του Freehold, όπου υπάρχει και ένα link δεξιά πάνω στην οθόνη σας και μου λέτε τη γνώμη σας από κάτω. Οπότε πάμε να δούμε λίγο τα μποσάκια το κάθε ένα ξεχωριστά. Όπως είπα, το Atal Dazar έχει 4 μποσάκια, όπου μπορείς να ξεκινήσεις στην αρχή σε ένα από τα 3, εκτός από το τελευταίο, το οποίο ανοίγουν κάτι σκάλες όταν όλα τα υπόλοιπα boss είναι ψόφια. Στο πρώτο boss στο οποίο πήγα ήταν ο Volkal, ο οποίος μοιάζει σαν τα mobs στο Zul Guru που λεγόντουσαν, αν δεν κάνω λάθος, Zul Guru Berserkers. Τέλος πάντων, ο Volkal για να μπορέσεις να του κάνεις damage πρέπει να καταστρέψεις τα 3 totem που έχει γύρω του. Όταν αυτά καταστραφούν, μεν τον boss παίρνει ένα buff το οποίο κάνει damage στον εαυτό του, αλλά τον buffάρει και στο damage το οποίο κάνει. Επιπλέον κάνει ένα leap το οποίο δεν το είδα, πιθανόν να είναι μπαγκαρισμένο. Τώρα ο Volkal πετάει επίσης και pulse, τα οποία αν καθίσεις πάνω τους τρως damage, και το Noxious Tents όπου γίνεται interrupt. Αν δεν το κάνεις interrupt θα πάρεις ένα debuff όπου για 3 δεύτερα θα φας κάποιο damage, και τέλος αν δεν γίνει interrupt θα πάρεις άλλο ένα debuff όπου στακάρει. Αυτό το bossάκι σε Mythic Plus μου φαίνεται θα είναι λίγο πρόβλημα, λόγω ότι σε κάποια φάση το δωμάτιο γεμίζει με pulse από poisons. Στο επόμενο bossάκι στο οποίο πήγα ήταν η Priestess Alunza. Συγγνώμη για την προφορά, αλλά νομίζω έτσι προφέρεται. Σε γενικές γραμμές φαίνεται πολύ εύκολο. Οπότε, κατά τη διάρκεια του fight θα δείτε να βγαίνουν κάτι χρυσά blobs, όπου απλά μην πάτε πάνω τους. Επιπλέον μέσα στο fight θα δείτε και κάτι pulse στο έδαφος. Πριν δείτε ότι το boss πάει να κάνει transfusion, πατήστε μέσα σε αυτά. Το transfusion στην ουσία κάνει damage σε εσάς και χιλάρει τον boss, αλλά αν έχετε πατήσει στο ματωμένο pool, τότε αντί να χιλαριστεί θα φάει damage. Και αυτό είναι όλο το fight. Άποψή μου νομίζω ότι είναι πολύ εύκολο ακόμα και για Mythic Plus το συγκεκριμένο boss. Που λέτε, το επόμενο bossάκι είναι αυτό που φαντάζεστε, μάλλον. Δεινόσαυρος. Και βρίσκεται στο χαμηλότερο επίπεδο του Atal Dazar, που μοιάζει λιγάκι σαν αρένα. Τέλος πάντων, όταν πάτε εκεί, προσπαθήστε να μην πάτε σε κόκαλα, γιατί σας κάνουν slow και δεν θέλετε να έχετε slow σε μερικά σημεία της μάχης. Ο Rezan αυτό που κάνει είναι ένα fear γύρω του, το οποίο μπορείς να τον τακάρεις κοντά σε κάτι pillars και να κάνεις LOS το skill. Σπονάρει κάτι δεινοσαυράκια, τα οποία το tank μπορεί να τα πάρει πάνω του και να τα κάνετε cleave μαζί με τον boss. Και τέλος, φιξάρετε σε έναν target, ο οποίος πρέπει να τον κάνει kite. Γενικά ο Rezan δεν κουνιέται και με ιδιαίτερη ταχύτητα. Τέλος, θα δούμε την Yamza. Η Yamza έχω την εντύπωση μπορεί να γίνει δύσκολη αν το group δεν προσέχει με τα interrupts και δεν αλλάζει target για damage όταν αυτό επιβάλλεται.
Τώρα η Yamza κάνει το Racking Pain, όπου μπορεί να το κάνει interrupt, γιατί να μην το κάνεις, είναι λιγότερο damage στο group. Και κατά τη διάρκεια του fight θα σπονάρει κάτι MOV αράχνες όπου κινούνται τυχαία. Και αν τις πατήσετε, τρώτε damage και αυτές σκάνε και αφήνουν ένα MOV πουλο που κάνει damage και slow. Τώρα αυτό που πρέπει να προσέξει ιδιαίτερα το group είναι το Soul Rain. Αυτό το skill, πέρα ότι κάνει damage σε αυτόν που το τρώει, δημιουργεί και ένα είδωλο του παίχτη όπου ξεκινάει και προχωράει προς την Yamza. Αν φτάσει στη Yamza, τότε θα κάνει ένα AoE, το Soul Fist, όπου θα μας αφήσει και ένα debuff, το οποίο θα μας κάνει damage για το υπόλοιπο του encounter. Αυτό το debuff στακάρει, οπότε ιδιαίτερη προσοχή σε εσάς τους μιλείς που δεν λέτε να ξεκολλήσετε πάνω από τον boss. Και αυτό ήταν το preview για το Ataldazar από τον Α. Αν σας άρεσε, κάντε ένα like, comment και subscribe. Ευχαριστώ και θα τα πούμε στο επόμενο. Bye!